Κύριε Παπαϊωάννου, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα. Θα ήθελα να αρχίσω κάνοντας την εξής ερώτηση. Ποια πιστεύετε πως είναι η πορεία και το μέλλον της αριστεράς στην Ελλάδα? Καταρχήν, εγώ ευχαριστώ επίσης για την πρόσκληση για αυτή τη συζήτηση. Αυτή είναι, νομίζω, μια ερώτηση που απασχολεί όχι μόνο την Ελλάδα. Έχω την εντύπωση ότι απασχολεί και την Ευρώπη ολόκληρη και ενδεχομένως να είναι και ένα ζήτημα και ακόμη ευρύτερο, δεδομένου ότι είμαστε και μπροστά σε μια κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση στις ΗΠΑ που νομίζω ότι θα κρίνουν σε μεγάλο βαθμό τη θεμελιακή ταυτότητα αυτής της χώρας για τις επόμενες δεκαετίες. Άρα υπάρχει δυνατότητα μιας, ας το πούμε, πιο ανοιχτής, κοινωνικά ευαίσθητης, συνεκτικής πολιτικής σε συνθήκες κρίσης σαν αυτές που ζει και η Ευρώπη και ο πλανήτης ολόκληρος. Δεν μπορεί παρά να πιστεύω ότι υπάρχουν περιθώρια, υπάρχουν δυνατότητες. Έχει υποστεί, νομίζω, πολύ σημαντικές, βαριές, είτε στρατηγικές, αυτό που λέμε αριστερά τα τελευταία χρόνια, διότι μετατοπίστηκε, ας πούμε, σε μια αρκετά νεοφιλελεύθερη αντιμετώπιση των πραγμάτων και εξακολουθούν να παραμένει το μεγάλο ζητούμενο πώς απαντάει κανείς σε αυτές τις μεγάλες προκλήσεις, ειδικά με δεδομένο ότι μεγάλες κοινωνικές ομάδες στις ευρωπαϊκές κοινωνίες μετατοπίζονται προς ξενοφοβικές, συνωμοσιολογικές, τέτοιου τύπου απόψεις, έτσι. Άρα νομίζω πως όλοι καλούμαστε, όσοι θεωρούμε ότι με κάποιο τρόπο μας αφορά αυτό το θέμα, να αναστοχαστούμε πώς πήγαν τα πράγματα όποτε η αριστερά έφτασε να ασκεί κάποιο τύπου διακυβέρνηση, και στην Ελλάδα είχαμε μια κυβέρνηση συνεργασίας ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και στους ανεξάρτητους Έλληνες. Άρα σε ένα μεγάλο βαθμό ήταν μια κυβέρνηση που μπορεί να πει ότι ήταν μια κυβέρνηση της αριστεράς, και νομίζω ότι αυτό ήταν ένα πάρα πολύ σημαντικό πείραμα για όλους. Δηλαδή πώς μπορείς να προσπαθήσεις να ασκήσεις μια πολιτική κοινωνικά ευαίσθητη, ειδικά προς τους αδύναμους, τους ευάλωτους, σε συνθήκες που σου επιβάλλονται από μια δημοσιονομική αυστηρότητα και πειθαρχία, τα μνημόνια κτλ. Συνθήκες ασφικτικές. Νομίζω ότι σε ένα βαθμό κατάφερε αυτή η κυβέρνηση κάποια πράγματα στον κοινωνικό τομέα, στο σύστημα υγείας, στην παιδεία. Νομίζω ότι γίνανε σημαντικά βήματα και σε θέματα δικαιωμάτων, κάποιες θεσμικές αλλαγές δηλαδή. Σε άλλους τομείς δεν προχώρησε. Ήταν άτολμη, ήταν άνευρη, θεσμικές αλλαγές που θα μπορούσαν να γίνουν. Δεν κατάφερε να κάνει τίποτα στο πεδίο των μέσων ενημέρωσης στην Ελλάδα, που είναι εξαιρετικά κακό, έτσι. Νομίζω δηλαδή ότι ο μόνος δρόμος για να πει κανείς ότι κοιτάζω την επόμενη μέρα, καταρχήν να κοιτάξω αυτοκριτικά τι έχω μάθει και τι μαθαίνω και τώρα, που μια κυβέρνηση που κατά τη γνώμη μου έχει κάποια ισχυρά προβληματικά σημεία, τι μαθαίνω τώρα, όντας και εννοώ όχι το κόμμα, εννοώ και οι κοινωνικές ομάδες, οι κοινωνικές συμμαχίες βρίσκονται στην αντιπολίτευση, ας πούμε. Άρα δηλαδή πιστεύετε ότι υπάρχει πιθανότητα να ξαναέλθει στην εξουσία στην Ελλάδα μια τέτοιου είδους κυβέρνηση? Ζούμε σε κοινοβουλευτικές δημοκρατίες, βασίζονται στην αρχή της εναλλαγής των κομμάτων στην εξουσία. Θεωρώ ότι με τα όποια χαρακτηριστικά του και τα εσωτερικά προβλήματα και τις αντινομίες, αυτή τη στιγμή ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ο βασικός άλλος πόλος. Έχει καταλάβει το χώρο που είχε παλιότερα το Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα, το ΠΑΣΟΚ. Έτσι. Με την έννοια αυτή, προφανώς κάποια στιγμή, στη βάση της εναλλαγής των κομμάτων στην εξουσία, θα κληθεί να κυβερνήσει. Το θέμα είναι ότι χρειάζεται, και όταν είναι ακόμα στην κυβέρνηση και ιδίως όταν είναι στην αντιπολίτευση, εσωτερική διαδικασία, χρειάζεται διεργασία, επεξεργασία θέσεων, να μην μένει κανείς σε μια στήρα αντιπολίτευση, αλλά να προσπαθεί να στηρίζει με προτάσεις και να ετοιμάζεται ο ίδιος για να αναλάβει την διακυβέρνηση. Με την έννοια αυτή, προφανώς κάποια στιγμή, αργά ή γρήγορα, θα κληθεί να αναλάβει την εξουσία ένα άλλο κόμμα. Ειδικά μάλιστα κοιτάζοντας κανείς τον τρόπο που διαχειρίζεται η σημερινή κυβέρνηση κάποια κρίσιμα θέματα, όπως νομίζω ότι είναι και της οικονομίας και πολλά ζητήματα διαφάνειας που εμφανίζονται σιγά σιγά προβλήματα
διαχείρισης εκεί. Και νομίζω το πιο σημαντικό από όλα, η εξόχως προβληματική αντιμετώπιση της πανδημίας, που στην Ελλάδα καταφέραμε το αντίστροφο από ό,τι κατάφεραν άλλες χώρες, να αντιμετωπίσουμε την πανδημία στην πρώτη της φάση, πολύ αποτελεσματικά, και εκεί το πιστώνεται και η κυβέρνηση και η ελληνική κοινωνία, να κερδίσουμε χρόνο, τον οποίο αυτό το χρόνο τον σκορπίσαμε στις ελληνικές παραλίες το καλοκαίρι, μην κάνοντας τίποτα για το σύστημα υγείας και τίποτα για τα ελληνικά σχολεία. Και νομίζω ότι τώρα θα το πληρώσουμε ακριβά αυτό. Μάλιστα. Θα ήθελα τώρα να συζητήσουμε το θέμα αυτό της διαμάχης μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας, η οποία παρατηρείται τους τελευταίους μήνες. Πώς θα αξιολογούσατε εσείς τις κινήσεις και τη στρατηγική της τωρινής ελληνικής κυβέρνησης όσον αφορά τη διαχείριση αυτής της έχθρας, ας το πούμε έτσι, ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τουρκία? Νομίζω ότι μπορούμε να πούμε δύο βασικά πράγματα. Το ένα είναι η διαχείριση στο μικροεπίπεδο του χρόνου αυτής της τελευταίας έντασης. Εκεί θα έλεγα ότι σε γενικές γραμμές, με κάποιες παραφωνίες, αλλά σε γενικές γραμμές η διαχείριση από την πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης κινείται σε σωστή κατεύθυνση. Δηλαδή είναι μια πολιτική κατευνασμού, είναι μια πολιτική προσπάθειας διεθνοποίησης του ζητήματος, να μεταφερθεί η συζήτηση σε άλλα φόρα και στο Ευρωπαϊκό Φόρουμ και σε διεθνές επίπεδο, και οικοδόμησης κάποιων συμμαχιών γύρω από την ασφάλεια και τη σταθερότητα στην Ανατολική Μεσόγειο. Σε αυτό το τμήμα θεωρώ ότι η ελληνική κυβέρνηση λίγο πολύ έχει καταφέρει να αντιμετωπίσει με επιτυχία μία πολιτική από την τουρκική πλευρά, η οποία βασίζεται σε ρητορική έντασης και σε κινήσεις έντασης, έτσι, γεωπολιτικές κινήσεις που προκαλούν ένταση, και η οποία κατά τη γνώμη μου γίνεται κυρίως για λόγους εσωτερικής πολιτικής κατανάλωσης. Αλλά αυτό αφορά την Τουρκία. Φεύγοντας όμως από το επίπεδο της στενής χρονικής συγκυρίας τώρα, νομίζω ότι στην Ελλάδα έχουμε να αντιμετωπίσουμε το εξής πρόβλημα. Γενιές και γενιές η κοινή γνώμη έχει σχηματίσει την βεβαιότητα ότι η Ελλάδα έχει σε όλα δίκιο και ότι το άδικο βρίσκεται από την πλευρά της Τουρκίας, ότι η Τουρκία έχει σε όλα άδικο και η Ελλάδα έχει σε όλα δίκιο. Αυτό πρώτον δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Υπάρχουν ζητήματα στα οποία η κάθε χώρα έχει τα δίκια της, και κατά δεύτερον, όταν διαμορφώνεται μια κοινή γνώμη με βάση αυτή την πεποίθηση, η σύγκρουση με την πραγματικότητα θα είναι πολύ σκληρή. Έτσι. Άρα νομίζω πως είναι μεγάλη ευθύνη των ελληνικών πολιτικών δυνάμεων το γεγονός ότι δεν έχουν προετοιμάσει την κοινή γνώμη, ότι υπάρχουν θέματα στα οποία σαφώς και έχουμε δίκιο διότι απειλούνται κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας. Υπάρχουν όμως και θέματα διαφιλονικούμενα ανάμεσα στις δύο πλευρές, τα οποία δεν είναι τόσο σαφές το ποιος έχει δίκιο και ποιος έχει άδικο. Και απόδειξη τούτου είναι η επιμονή της ελληνικής πλευράς ότι εμείς έχουμε ένα μόνο ζήτημα εκκρεμές με την Τουρκία και γι' αυτό το ζήτημα θα πηγαίναμε στη Χάγη. Αν όμως έχεις απόλυτη βεβαιότητα ότι έχεις όλα δίκιο, τότε δεν περιορίζεις τόσο πολύ το εύρος της διαιτησίας της Χάγης. Αυτό σημαίνει ότι στην ελληνική κοινή γνώμη λέμε ότι εμείς έχουμε σε όλα δίκιο και η Τουρκία μας απειλεί σε όλα, ενώ ξέρουμε ότι υπάρχουν και άλλα θέματα στα οποία δεν είναι τόσο σαφή τα πράγματα. Άρα νομίζω ότι παράλληλα με αυτή την πολιτική του κατευνασμού προς την Τουρκία και τις προσπάθειες να μένουν διαρκώς ανοιχτοί οι διάβλοι του διαλόγου, θα πρέπει να υπάρχει και μια προετοιμασία της κοινής γνώμης ότι τα πράγματα είναι πιο σύνθετα. Και βεβαίως αυτό που θεωρώ ήττα και των δύο χωρών, τεράστια, για διαφορετικούς λόγους η κάθε μια, είναι το γεγονός ότι δεν έχουμε καταφέρει να φύγουμε από αυτήν τη σπήρα του ανταγωνισμού των εξοπλισμών. Δηλαδή αυτό που βλέπουμε και τώρα, υπήρξε ένταση και τουλάχιστον σε ό,τι μας αφορά εμάς, κομμάτι της διεθνούς μας στρατηγικής ήταν αμέσως να ανακοινώσουμε νέους εξοπλισμούς, η οποία πρέπει να σας πω ότι αυτή τη στιγμή η ανακοίνωση νέων εξοπλισμών σε μια κοινή γνώμη στην Ελλάδα που μετά από 10 χρόνια σκληρής λιτότητας, ύφεσης και με την οικονομία να κλείνει λόγω πανδημίας,
το να συζητάμε πάλι για δισεκατομμύρια ευρώ για πολεμικούς εξοπλισμούς ακούγεται τουλάχιστον στη χώρα της παράνοιας. Και πώς λοιπόν θα συγκρίνατε τις κινήσεις αυτές της τωρινής κυβέρνησης με τις κινήσεις της προηγούμενης κυβέρνησης όσον αφορά αυτό το θέμα? Θα έλεγα ότι ένα ζήτημα αυτή τη στιγμή που δημιουργεί προβληματισμό είναι το γεγονός ότι το τελευταίο διάστημα στις κινήσεις και στη στρατηγική της ελληνικής κυβέρνησης απουσιάζει το Κυπριακό. Αυτό κατά τη γνώμη μου, εάν δεν είναι κάτι συγκυριακό, συνιστά μια μείζωνα αλλαγή στρατηγικής, γιατί οι ελληνικές κυβερνήσεις, αρκετές δεκαετίες τώρα, οι κυβερνήσεις της μεταπολίτευσης, εφάρμοζαν, ακολουθούσαν και διακήρυταν την πολιτική του ενιαίου χώρου με την Κύπρο, μια ενιαία πολιτική αντιμετώπισης της πίεσης από την τουρκική πλευρά. Αυτό δημιουργεί ένα προβληματισμό. Κατά δεύτερον, εάν συγκρίνουμε εξωτερική πολιτική, εγώ θα έλεγα ότι ευτυχώς η προηγούμενη κυβέρνηση κατόρθωσε την πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία της Συμφωνίας των Πρεσπών, που θεωρώ ότι αν ξεχώριζα 2-3 πράγματα ως επιτυχίες εκείνης της κυβερνητικής θητείας, αυτό θα ήταν σίγουρα ένα από τα πρώτα. Κόντρα στην κοινή γνώμη. Μια κοινή γνώμη επίσης, κατά αναλογία, απολύτως αποπροσανατολισμένη και από τα μέσα ενημέρωσης και από διαμορφωτές κοινής γνώμης στην Ελλάδα, συμπεριλαμβανομένης και της Εκκλησίας και θεσμών και πολιτικών κομμάτων κτλ. Και είναι σημαντικό το γεγονός ότι απεγκλωβίστηκε η Ελλάδα από αυτή την αδιέξοδη σύγκρουση, ένταση με την Βόρεια Μακεδονία, και δεν είναι και τυχαίο, θα έλεγα ότι έχει και ένα συμβολικό χαρακτήρα, αν και είναι χαριτωμένο, το γεγονός ότι παγιδευμένη στην τότε ρητορική της η Νέα Δημοκρατία σήμερα δεν ξέρει πώς να διαχειριστεί το θέμα. Βγαίνει το Υπουργείο Εξωτερικών και χαρακτηρίζει ιστορική τη Συμφωνία των Πρεσπών και την επόμενη μέρα το διορθώνει και σβήνει το ιστορική, διότι είναι σαν να παραδέχεται ότι τότε ασκούσε στήρα αντιπολίτευση. Θα έλεγα λοιπόν ότι κατά τη γνώμη μου, ένα κομμάτι αποτελεσματικής εξωτερικής πολιτικής είναι να προσπαθείς να λύνεις προβλήματα. Οι χώρες στις διεθνείς τους σχέσεις, ειδικά σε τούτο το κομμάτι του πλανήτη, σε άλλες περιοχές είναι πιο απλά τα πράγματα. Εδώ οι περισσότερες χώρες με τους γείτονές τους έχουν θέματα, μικρά ή μεγάλα. Νομίζω ότι από τη μια πρέπει να διαχειριζόμαστε με σύνεση τα προβλήματα και από την άλλη όσο μπορούμε κάποια προβλήματα τα βγάζουμε από το τραπέζι. Με αυτή την έννοια, εγώ πιστώνω στην προηγούμενη κυβέρνηση ως εξαιρετικά σημαντικό το γεγονός ότι με τη Βόρεια Μακεδονία έχει ανοίξει πια ένας ανοιχτός διάβλος εμπορικών συναλλαγών, μορφωτικών ανταλλαγών, δηλαδή αποτελεί ένα πρότυπο πώς μπορούν χώρες που παγιδεύτηκαν στην ένταση να βγουν από αυτή την ένταση και μάλιστα πολιτικές ηγεσίες να δείξουν μεγαλύτερη ωριμότητα από την κοινή γνώμη στη χώρα τους και να σύρουν την κοινή γνώμη στην κατεύθυνση της επίλυσης των διαφορών. Αυτό είναι ζητούμενο για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Μάλιστα. Και τέλος θα ήθελα να μεταβώ στο προσφυγικό πρόβλημα που αντιμετωπίζει αυτή τη στιγμή η Ελλάδα, το οποίο χειροτερεύει όλο και περισσότερο θα έλεγα εγώ. Πώς κρίνεται λοιπόν την όλη διαχείριση του θέματος από την ελληνική κυβέρνηση? Κοιτάξτε, δεν υπάρχει καμία κυβέρνηση μιας χώρας σαν την Ελλάδα που μπορεί να διαχειριστεί το προσφυγικό. Να είμαστε καθαροί σε αυτό. Μπορεί να κάνει μικροδιαχείριση σε επίπεδο καθημερινότητας και να την κάνει καλά ή λιγότερο καλά, αλλά το προσφυγικό και το μεταναστευτικό είναι ένα θέμα πλανητικό και είναι και ένα θέμα ευρωπαϊκό. Δυστυχώς, με την κακή κατά τη γνώμη μου συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, η Ελλάδα ανέλαβε να παίξει τον φύλακα της Ευρώπης, το security της Ευρώπης. Και κάθε τόσο παίρνουμε χρήματα γι' αυτό και θυμίζω ότι τηρουμένων των αναλογιών κάτι τέτοιο κάνει και η Τουρκία. Έτσι, δηλαδή δημιουργεί και η κυβέρνηση της Τουρκίας εντάσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση κάθε τόσο και αυτές ηρεμούν όταν υπάρξει χρηματοδότηση. Φυσικά τα μεγέθη είναι πολύ διαφορετικά και το προσφυγικό στην Τουρκία που ανεβαίνει σε ύψη εκατομμυρίων ανθρώπων είναι άλλης τάξης μέγεθος. Τώρα σε ό,τι αφορά στην Ελλάδα, πρώτον θεωρώ ότι η σκιά που ρίχνει το προσφυγικό
είναι πολύ μεγαλύτερη από το ίδιο το θέμα, ενώ οι αριθμοί των 60, 70, 80.000 ανθρώπων δεν είναι μικροί αριθμοί, δεν είναι εύκολοι, αλλά δεν είναι και αριθμοί που μια χώρα δεν μπορεί να διαχειριστεί. Αυτό ισχύει ακόμη περισσότερο για τις χώρες της κεντρικής Ευρώπης, οι οποίες με προεξάρχουσες στις χώρες του Βίζεγκραντ, Ουγγαρία, Πολωνία, των οποίων η πολιτική στο θέμα αυτό είναι απερίγραπτη, είναι πολιτική η οποία δεν μπορεί να χαρακτηριστεί πολιτική πολιτισμένης ευρωπαϊκής χώρας, για να το πούμε καθαρά, που έχουν προσφυγικούς αριθμούς διψήφιους και τριψήφιους και παρόλα αυτά σέρνουν την Ευρωπαϊκή Ένωση σε μια πολιτική αυτοεγκλωβισμού σαν αυτό που ζούμε τώρα. Ό,τι λοιπόν κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση στην Ελλάδα, εννοώ να συγκεντρώνει πληθυσμούς σε αυτή την περιοχή προσφυγικούς, με αποτέλεσμα αυτοί οι άνθρωποι να ζουν σε άθλιες συνθήκες και οι τοπικές κοινωνίες να εξαχριώνονται και να εξαγριώνονται, αυτό το ίδιο πράγμα κάνει τα τελευταία χρόνια η Ελλάδα στα νησιά της. Δηλαδή και η ελληνική κεντρική, ας πούμε, κυβέρνηση και διοίκηση μεταθέτει και σπρώχνει το πρόβλημα στα νησιά και στις τοπικές κοινωνίες, με αποτέλεσμα να έχουμε ανεξέλεγκτες καταστάσεις σαν αυτές που είχαμε στη Μόρια. Λοιπόν, σε αυτό το πλαίσιο μπορεί κανείς να βρει επιμέρους διαφορές. Θεωρώ δηλαδή ότι η ρητορική της σημερινής κυβέρνησης είναι πολύ κακή ρητορική σε σχέση με την προηγούμενη περίοδο. Γιατί το λέω αυτό? Διότι παρουσίασε ως αντιπολίτευση η σημερινή κυβέρνηση, η Νέα Δημοκρατία, το προσφυγικό ως κάτι που μπορεί να λυθεί και ότι είναι θέμα βούλησης, και έλεγε ότι η προηγούμενη κυβέρνηση ήθελε να είναι έτσι τα πράγματα, ενώ αν ήθελε θα ήταν αλλιώς, με αποτέλεσμα σε πολλές τοπικές κοινωνίες να περιμένουν απλώς ότι μια πολιτική αλλαγή θα σήμαινε ότι το επόμενο πρωί θα έπαβαν να υπάρχουν πρόσφυγες στη Σάμο, τη Γκο και τη Λέσβο. Και αυτοί οι άνθρωποι, αυτές οι τοπικές κοινωνίες που απέκτησαν τόσο ψηλές προσδοκίες, συγκρούονται και αυτές τώρα με μια πραγματικότητα που δείχνει ότι δεν μπορούν να είναι τα πράγματα, δεν μπορούν οι πρόσφυγες να εξαφανιστούν δια μαγείας. Και δυστυχώς το ίδιο έχει γίνει και με τις τοπικές κοινωνίες στην ενδοχώρα, οι οποίες τώρα ξεσηκώνονται ακόμη και για αφορμές που είναι παντελώς ασήμαντες. Δηλαδή αυτό που είδαμε πρόσφατα, ότι θα μεταφέρονταν 30-40 ασυνόδευτα ανήλικα για ένα μήνα μέχρι να φύγουν για τη Γερμανία και ξεσηκώθηκε η τοπική κοινωνία στα καμένα βούλα διότι δεν ήθελε αυτά τα παιδιά, δείχνει απλώς ότι έχουμε κατά τόπους ένα τέρας που γεννιέται. Το τέρας της ξενοφοβίας και του ρατσισμού. Και το οποίο συνδέεται προφανώς και με προβλήματα οικονομικά που υπάρχουν σε τοπικές κοινωνίες κτλ. Και για μένα είναι και ο μεγάλος κίνδυνος, αν θέλετε, αυτός. Αυτή η άνοδος της ακροδεξιάς και σε εθνικό επίπεδο και σε διεθνές επίπεδο. Διότι νομίζω ότι θα βρεθούμε, ήδη βρισκόμαστε μπροστά σε ένα ακροδεξιό φαινόμενο με πολύ επιθετικά χαρακτηριστικά. Άρα, κατά τη γνώμη σας, τι πιστεύετε πρέπει να γίνει για να μπορέσει να υπάρξει μια, αν όχι επίλυση, μια καλύτερη διαχείριση της όλης κατάστασης? Πρώτον, θα πρέπει να υπάρξει αυτό που τόσα χρόνια συζητάμε, αλλά δεν γίνεται ποτέ, μια ισοκατανομή των βαρών στην Ευρώπη, δηλαδή αυτό που λέμε κοινοτική ευρωπαϊκή αλληλεγγύη να επιδειχθεί με κάποιο τρόπο. Έτσι. Δεν μπορεί να είναι οι χώρες του Νότου οι χώρες που ανισοβαρώς δέχονται αυτό το φορτίο, καταρχήν διότι και οι περισσότεροι από τους ανθρώπους που περνάνε σε αυτές τις χώρες, ο τελικός τους προορισμός, η επιθυμία τους είναι να πάνε να ζήσουν σε άλλες χώρες βόρειας της κεντρικής Ευρώπης. Λοιπόν, αλλά και κατά δεύτερον, θα πρέπει και εμείς στην Ελλάδα εννοώ να πούμε ότι με αυτούς τους ανθρώπους, με κάποιους από αυτούς τους ανθρώπους θα ζήσουμε και είναι προς το συμφέρον και το δικό τους και το δικό μας να έχουμε ταχείες διαδικασίες και να έχουμε και πρόσβαση αυτών των ανθρώπων σε βασικά αγαθά, γιατί δεν τους θέλουμε να ζουν σε γκρίζα ζώνη αφάνειας, θέλουμε με κάποιο τρόπο να ενταχθούν, να ενσωματωθούν. Δεν λέω ότι είναι εύκολο, αλλά είναι καλύτερο από την στήρα άρνηση «εγώ δεν θέλω πρόσφυγες στη χώρα μου». Κάποιοι θα ζήσουν εδώ. Το θέμα είναι πώς τους θες. Τους θες στην παρανομία ή θες μια κατάσταση η οποία να είναι βιώσιμη. Για άλλη μια φορά θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για το χρόνο σας σήμερα, καθώς και τους θεατές μας που παρακολούθησαν τη σημερινή εκπομπή. Γεια σας.